Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε εδώ στο 11 με τον Χριστόφορο Ζαραλίκο μαζί. Πολύ ΑΕΚ είχαμε στην κουβέντα. Θα συνεχίσουμε λίγο ακόμα μέχρι να πάμε και στα υπόλοιπα. Τελειώνει. Κατά τη γνώμη μου, Χριστόφορε, το μεγαλύτερο κακό που έχει γίνει στην ΑΕΚ ήταν το γκρέμισμα του γηπέδου. Και αυτή είναι αυτό που γεννάει τα μεγαλύτερα προβλήματα. Συμφωνείς και εγώ θέλω να σε ρωτήσω, βλέπεις τα επόμενα 20 χρόνια να γίνεται γήπεδο? Όχι. Όχι, δυστυχώς. Όχι. Τεράστιο λάθος το γκρέμισμα του γηπέδου. Επειδή με ρώτησες πριν για την ευθύνη του καθενός, αν θυμάμαι καλά, άμα κάνω λάθος, ζητάω προκαταβολικά συγγνώμη, αλλά συνήθως θυμάμαι καλά σε τέτοια θέματα. Ο κύριος Δημητρέλος, που είναι σήμερα πρόεδρος στην ΑΕΚ, ήταν ένας από αυτούς που πανηγύριζαν για το γκρέμισμα του γηπέδου τότε. Γιατί θα κάναμε κάτι καλύτερο. Μύθος. Μας πιάσανε κορόιδα, βάλανε ανθρώπους μέσα από την ΑΕΚ να κάνουν τη δουλειά του Κόκαλη. Και μια χαρά την κάνανε. Και δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε και τον Κόκαλη, ξέρεις. Γιατί σου λέει, τι φταίμε εμείς, μόνοι σας το ρίξαμε. Δηλαδή, ξέρεις ποιος την έκανε, ξέρεις γιατί την έκανε και δεν μπορεί να πεις και κουβέντα. Και μια και αναφέρεις τον Ολυμπιακό εμέσως, θα είναι ασυναγώνιστος και τα επόμενα χρόνια Ολυμπιακός, ή θα υπάρξει ομάδα που θα μπορεί να τον κοντράρει? Όχι, δεν θα υπάρξει ομάδα που μπορεί να τον κοντράρει. Ούτε ο Πάκου του Σαββίδη. Ούτε ο Πάκου του Σαββίδη, όχι. Και... Γιατί στην Ελλάδα το ποδόσφαιρο παίζεται δηλαδή 40% στο τερέν. Εσύ συμφωνείς με αυτό που λένε και ο Αλαφούζος και ο Σαββίδης, ότι για την Μπαρτσελόνα να φέρουμε δεν πρόκειται να κερδίσουμε τον Ολυμπιακό? Όχι, άμα φέρεις την Μπαρτσελόνα θα κερδίσει τον Ολυμπιακό. Αλλά αν φέρεις την Μπαρτσελόνα στην Ελλάδα με τα έσοδα που θα έχει, θα διαλυθεί σε 15 μέρες. Οπότε είναι ένα επιχείρημα το οποίο δεν στέκει. Το να το λέει ο Αλαφούζος που δεν έχει σχέση με το ποδόσφαιρο, καλά κάνει και το λέει. Αλλά δεν έχει σχέση με το ποδόσφαιρο. Ο άνθρωπος χαράβια, έχει σταθμούς. Δεν ισχύει και αυτά τα παραδείγματα στο ποδόσφαιρο δεν πάνε έτσι. Όχι, ο Ολυμπιακός θα το παίρνει το πρωτάθλημα, αλλά η ομάδα του Ολυμπιακού, παρόλο που θα το παίρνει συνέχεια το πρωτάθλημα, κάθε χρόνο θα γίνεται και χειρότερη. Αυτό που το βασίζεις? Στο γεγονός ότι οι ποδοσφαιριστές που πάνε να παίξουν στον Ολυμπιακό αποκτούν μια νοοτροπία ότι δεν χρειάζεται να κάνουν τίποτα για να πάρουν το πρωτάθλημα. Πάρα πολύ. Και γι' αυτό βλέπεις αποτελέσματα, ας πούμε, η Λεβάντε που είναι ένα τίποτα στην Ευρώπη, όχι. Τον περνάει για πλάκα. Τον πέρασε τον Ολυμπιακό η Λεβάντε σε 30 λεπτά. Τον πέρασε σε Ντετιέν σε ένα ημίχρονο. Και πάει λέγοντας. Δηλαδή είναι παραδείγματα που βγάζουν μάτι αυτά. Γιατί μπορεί να σε αποκλείσει και η Λεβάντε. Εντάξει, και οι ελληνικές ομάδες έχουν αποκλείσει μεγαθύρια. Αλλά το κοντράρι, το πας, έχει στίχη, έχει εύνοια. Έχουν οι άλλοι 8 δοκάρια. Έγινε κάτι ανάποδο. Πέφταμε κάτω και φάγαμε τον χρόνο. Να σε περάσει τώρα η Λεβάντε, την ομαδάρα του Champions League που παίρνει τα πρωταθλήματα το ένα πίσω από το άλλο, σε 30 λεπτά μάτς. Γιατί στο 30 λεπτό έχει κρυθεί η πρόκριση, έτσι. Κάτι δεν. Ξέρω εγώ. Καλό είναι, φυσιολογικό είναι αυτό? Μάλλον δεν είναι. Λοιπόν, Χριστόφορε, θα φύγω λίγο από το ποδόσφαιρο. Φέτος σε απολαμβάνουμε στο Wipeout, αλλά του τρίτη σεζόν. Ναι, δεν έχουμε, τρίτη σεζόν, δεν έχουμε ελληνική παραγωγή. Άστα. Πού αλλού σε βλέπουμε? Εγώ παίζω παραστάσεις full. Παίζω τώρα στο Γιάννηνο Μουσικό Θέατρο κάθε Σάββατο. Παίζω κάθε Τρίτη στη Θεσσαλονίκη, στη Μαύρη Τρύπα, έτσι λέγεται. Σαν τη Μαύρη Τρύπα, σαν το ταμείο της ΑΕΚ, σαν το ταμείο της χώρας. Το δημόσιο, ναι. Άστα να πάνε. Λοιπόν, και τώρα που έχω τελειώσει τα γυρίσματα με το Wipeout, θα παίζω συνέχεια Παρασκευές και άλλες μέρες σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Το Wipeout θα συνεχίσει την επόμενη σεζόν? Μου είπαν από το κανάλι ότι ψάχνουν, αλλά δυστυχώς ψάχνουν να αγοράσουν ξένη παραγωγή και εμείς να το κάνουμε κείμενα δικά μας κτλ. Πάλι αμερικάνικη και κάτι άλλο? Ψάχνουν σε διάφορες χώρες, δεν ξέρω τι θα βρούνε. Δυστυχώς για ελληνικές παραγωγές, όπως πολύ εύκολα παρατηρούν όλοι, δύσκολα. Οι ζωντανές εμφανίσεις θα συνεχιστούν και το καλοκαίρι? Ναι. Φαντάζομαι μέχρι Ιούνιο συνήθως. Εδώ, στο Γιάννηνο Μουσικό και Όχι, κυρίως στο Γιάννηνο μέχρι το Πάσχα. Μέχρι το Πάσχα. Αλλά και κάτι άλλο προλαβαίνετε, δεν προλαβαίνετε, φίλοι τηλεθεατές? Και κάτι άλλο ψήνεται τώρα. Ευτυχώς ανοίγουν τα πλάνα μας. Είναι ανακοινώσιμο ή όχι? Περίπου. Δηλαδή είναι σχεδόν οριστικό ότι θα πάω να παίξω επιτέλους. Γιατί πολύ καιρό ψάχναμε με αυτό το θέμα του εξωτερικού. Στο Χόλμη το Σεπτέμβριο. Για τους Έλληνες βέβαια, ναι. Όχι για τους Σουηδούς. Και νομίζω ότι είμαι σε πάρα πολύ καλό δρόμο σύντομα να πάω και στις ΗΠΑ και στην Αυστραλία. Μπορεί να βρεις και κανένα χορηγό για το Wipeout. Κοίτα, να σου πω κάτι. Η πρότασή μας για το Wipeout, το οποίο το κανάλι ήθελε να την κάνει, αλλά ναι, δεν βγαίνει, ήταν να το κάνουμε ελληνογερμανικό φέτος. Όπως κάναμε το ελληνοτουρκικό. Ναι, να είναι Έλληνες Γερμανοί οι παίχτες, να προβάλλεται και στη Γερμανία και στην Ελλάδα.
Και να το πληρώσουν οι Γερμανοί. Καλά, αυτό δεν το συζητάμε. Τα πλάκα κάνει. Εννοείται. Εμείς θα το πληρώσουμε. Εμείς θα βάλουμε το ταλέντο, το γέλιο, τον ήλιο. Οι Γερμανοί θα βάλουν το χρήμα. Λοιπόν, και με τον συμπαρουσιαστή μου, το Μενούνο, να ήμασταν ντυμένοι σε όλη την παρουσίαση Μέρκελ, Τσίπρας. Ο Μενούνος, τι σχέση έχει με την Μαρία Μενούνος? Καμία. Τίποτα. Είναι Κρίμα, συνωνυμία. Κρίμα. Και είναι και βαζελάκι. Ναι. Ας το πω. Νομίζω είναι γνωστό. Τώρα με τον Παντελίδη νομίζω τα έχεις τον τελευταίο καιρό. Όχι μόνο τα έχω με τον Παντελίδη, πολύ συμπαθητικό παιδί. Εσύ δεν τα έχω. Έχω ένα νούμερο που κάνω του Παντελή, που είναι για εκάρα από ό,τι έμαθα, που έχω πάρει ας πούμε το πιο επιτυχημένο του κομμάτι και το βίντεο κλιπ βέβαια, και του αλλάζω τα πετρέλαια. Όπως ο Τους το κάνει στο διαδίκτυο. Αλλά δεν κάνω τον Παντελή. Κάνω και την ταινία του Παπακαλιάτη, ας πούμε. Ναι. Δεν είναι, το ξέρω κιόλας τον άνθρωπο, όχι, δεν έχω τίποτα. Αυτή η αφιέρωση στο Άδωνη σε σένα τι πράγμα είναι? Α, το βιβλίο. Ναι. Με τον Άδωνη τα έχω, ας πούμε. Γιατί ο Άδωνης είναι υπουργός. Αλλά δεν είναι τώρα, ήτανε. Η δουλειά της σάτυρας είναι η εξουσία, δεν είναι ο Παντελίδης, γι' αυτό είναι παρεμπιπτόντος. Λοιπόν, αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο το χρησιμοποιώ στην παράσταση, που το έχει γράψει ο Άδωνης Γεωργιάδης, το οποίο δεν το πολύ λέει. Δεν ξέρω, λίγο σαν να μην θέλει να το μάθουν, ναι. Δεν ξέρω γιατί. Το βιβλίο λέγεται «Ομοφιλοφιλία στην αρχαία Ελλάδα, ο μύθος καταραίει». Αυτό είναι μια έρευνα δικιά του, ας πούμε. Το οποίο εγώ χρησιμοποιώ ένα μέρος του βιβλίου στη δομή της παράστασης. Και διαβάζω, αλλά δεν το πειράζω το βιβλίο. Ό,τι χρησιμοποιώ από το βιβλίο το διαβάζω ακριβώς όπως είναι. Αυτό λοιπόν το βιβλίο το έχω με ιδιόχειρη αφιέρωση, και μου το είχε φέρει ο Ψαριανός πριν ακόμα. Όταν ακόμα ήταν ένας βουλευτής της αριστεράς και όχι τώρα που είναι ένας βουλευτής της κυβέρνησης, καμία σχέση, ούτε καλημέρα. Και μία μέρα μου είχαν πει για αυτό το βιβλίο και δεν ήξερα που είναι το βιβλιοπωλείο του Άδωνη. Δεν είχε χρειαστεί να πάω ποτέ σε αυτό το βιβλιοπωλείο να αγοράσω κάτι. Και λέω ρε γάμο, πού να το βρω. Εγώ με τα πόδια κινούμαι στο κέντρο. Λέω θα πάρω το Γρηγόρη. Και τον παίρνω και του λέω ρε εσύ Γρηγόρη, πού είναι το βιβλιοπωλείο του Άδωνη? Μου λέει είναι εκεί, τι το θέλεις? Του λέω έχει γράψει ένα βιβλίο, κάποιος μου το είπε, θα μου χρειαστεί στην παράσταση. Και μου λέει ρε εσύ να το ζητήσω εδώ στη Βουλή. Και του το ζήτησε, δεν ξέρω τι κατάλαβε ο άλλος. Και ο Γεωργιάδης εννοώ, δεν ξέρω τι κατάλαβε αυτό. Και του λέει είμαι μεγάλος θαυμαστής, του λέει, του Ζαραλίκου και κάτι τέτοια. Τράβηξε μια αφιέρωση. Μου το φέρνει ο Ψαριανός ένα βράδυ εκεί στο στέκημα στη Μαβίλη. Και ήταν μπροστά και ο Πανούτσος, ο Αντώνης. Όπου το βλέπει και μου λέει εσύ μεγάλος πατριώτης. Με περιλαμβάνει την άλλη μέρα ο Πανούτσος στη Sport Day, μου γράφει ένα κομμάτι. Έγινε θέμα. Εντάξει. Και για την ΑΕΚ λέω στην παράσταση όμως, έχω και ένα κομμάτι για την ΑΕΚ. Πόσο διαφορετικό είναι το live stand comedy που κάνεις εσύ από μια κλασική θεατρική παράσταση, είτε είναι πρόζα είτε είναι επιθεώρηση? Καμία σχέση. Καμία. Αυτό καταρχήν μπορεί κάποιος να σου μιλήσει. Την ώρα που μιλάς να πεταχτεί κάποιος να σου πει κάτι. Μπορεί να φανταστείς. Και εμένα εντωμεταξύ είναι και το στυλ μου έτσι. Και η φάτσα μου και αυτό που με ξέρει και ο κόσμος από το ραδιόφωνο χρόνια. Και όλοι θέλουν να μου πούνε κάτι, ρε παιδί μου. Δεν έχει καμία σχέση αυτό. Είναι πολύ πιο ζωντανό. Τα άλλα πιο απρόβλεπτο. Που ανέφερα, δεν θες να τα υπηρετήσεις κάποια στιγμή στο μέλλον? Έχω δουλέψει τα πρώτα 5-6 χρόνια της ζωής μου. Δούλευα αποκλειστικά στο θέατρο. Έκανα λίγο σύριαλ. Είχα μια άτυχη συνεργασία που με πείραξε πάρα πολύ, γιατί η κυρία με την οποία είχα την ατυχία ήταν δασκάλα μου και το πήρα έτσι πολύ συναισθηματικά, ας πούμε. Δηλαδή έκανα 4 χρόνια να πάω να δω θέατρο, όχι να δουλέψω. Τώρα γύρω με πάει πάλι. Λοιπόν, κάτι είναι κάτι. Και στην επιθεώρηση έχω δουλέψει. Ναι, όλοι οι κομικοί ηθοποιοί έχουν ένα όνειρο κάποια στιγμή να λάβουν μέρος σε μια παράσταση, είναι επίδαυρο, να κάνουν Αριστοφάνη. Ναι. Εσύ το έχεις αυτό? Όχι ιδιαίτερα, γιατί οι παραστάσεις Αριστοφάνη που τουλάχιστον αυτές που έχω δει εγώ δεν μ' άρεσαν πάρα πολύ. Έχω διαβάσει για σημαντικές παραστάσεις παλιότερες, δεν είχα τύχει να τις δω. Αλλά από αυτές που είδα εγώ δεν τρελάθηκα, ας πούμε, για να πω τι ωραία, θα ήθελα να είμαι εκείνος. Γράφεις τα κείμενά σου στην παράσταση, γράφεις τα κείμενα στην εκπομπή που κάνεις. Να γράψεις ένα σύριαλ ή ένα σενάριο ταινίας, το έχεις σκεφτεί? Σύριαλ δεν το ξανακάνω. Παλιότερα έγραφα σαν παλαβός. 2 σενάρια μου τα κλέψανε. Ποια? Δεν θέλω να πω. Γιατί αν πω θα. Εντάξει, δεν είναι. Αν θα πεις θα το πάρουν και θα. Δεν θέλω. Όχι, δεν θέλω να πω. Πραγματικά δεν θέλω να πω. Με πείραξε πολύ τότε. Τελείωσε. Πάει. Έγιναν επιτυχίες στα σύριαλ αυτά? Ναι. Λοιπόν... Τέλος πάντων, πάντως ένα θεατρικό που έχω τώρα στα Σκαριά, δεν ξέρω αν θα γίνει.
Το γράφω. Μου το έχει ζητήσει κάποιος. Δεν θα σου πω ποιος. Πρωταγωνιστής. Γάβρος. Πολύ γάβρος. Δηλαδή, αδερφάκι μου, πιο γάβρος από αυτόν δεν υπάρχει. Έχει πολλούς ηθοποιούς που είναι. Αυτός είναι. Τι να σου. Μιλάμε. Αν σου έλεγα μερικά ονόματα και να μου πεις ότι σου κατέβει στο κεφάλι, μπορώ να ξεκινήσω? Άμα. Αντώνης Σαμαράς. Τι? Αντώνης Σαμαράς. Άσε μας κάτω. Αυτός μιλάει με το Θεό. Εμένα ρωτάς? Αυτός το είπε. Αυτούς που μιλάνε με το Θεό, εγώ τους φοβάμαι. Αντώνης Κανάκης. Αντώνης Κανάκης. Αχ, δεν έπρεπε να σταματήσουν το αμάν. Έχεις πει ότι οι Ράδιο Αρβίλα δεν κάνουν σάτυρα. Γιατί? Όχι, κάνουν σάτυρα. Όχι, δεν σε μια συνέντευξη, είναι πρόσφατα. Ναι. Όχι, κακώς μεταφράστηκε έτσι. Βεβαίως κάνουν σάτυρα. Έχω πει ότι η τηλεόραση τώρα έχει φτάσει σε ένα σημείο όπου θεωρείται σάτυρα μόνο κάτι καθιστό. Με εξαίρεση το Λαζόπουλο. Δηλαδή, κάθονται, ας πούμε, ξέρω εγώ, στο Θέμο, σχολιάζουν τα βίντεο. Κάθονται στο Κανάκι, τα παιδιά τα υπόλοιπα, ας πούμε, στο Ράδιο Αρβίλα, σχολιάζουν τα βίντεο. Ενώ η σάτυρα δεν είναι έτσι. Η σάτυρα είναι πολλά πράγματα. Δηλαδή, μπορείς με πολλούς τρόπους να κάνεις σάτυρα. Και απλώς αυτό που έλεγα είναι ότι είναι πολύ κακό για την τηλεόραση το γεγονός ότι έχει περιορίσει εδώ και αρκετά χρόνια τη σάτυρα μόνο σε αυτό. Λάκης Λαζόπουλος, τον ανέφερες. Τον Λάκης Λαζόπουλος. Λαζόπουλος είναι μέγας επαγγελματίας. Δεν τον ξέρω προσωπικά, δεν τον έχω συναντήσει ποτέ στη ζωή μου, αλλά επαγγελματικά είναι παράδειγμα προς μίμηση. Δηλαδή, γιατί κάνει πετυχημένα πράγματα στα οποία δεν είναι καλός. Τι εννοείς δηλαδή? Δεν είναι καλός. Παραδείγματος χάρη, είναι φάλσος. Δεν ενδιαφέρει κανέναν. Δηλαδή τραγουδάει και δεν σε ενδιαφέρει που είναι φάλσος, δεν σε νοιάζει. Αυτό είναι επιτυχία. Δεν είναι τόσο καλός στο stand-up, γιατί κάνει ένα τύπου stand-up comedy στην εκπομπή του. Δεν είναι τόσο καλός στον αυτοσχεδιασμό, τόσο δυνατός, αλλά δεν φαίνεται. Έχει βρει τους τρόπους του, αυτό είναι μεγάλη μαγιά. Είναι μεγάλη μαγιά δηλαδή να μπορείς να είσαι καλό. Ας πούμε, να σου δώσω ένα παράδειγμα. Δεν αυτοσχεδιάζει τόσο πολύ, εννοείς? Περισσότερο είναι στο κείμενό του. Περισσότερο αυτοσχεδιάζει στους Μίτσους. Έτσι καταλάβαινα εγώ. Ενώ δεν είναι τόσο καλός όσο ήταν στους Μίτσους. Δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου. Εγώ πιστεύω δηλαδή ότι η απόδοσή του σαν ηθοποιός, αυτό που έκανε στους Μίτσους, στους 10 μικρούς Μίτσους, με αυτό που κάνει, ας πούμε, στο Αλσαντήρι, το πρώτο είναι πολύ καλύτερο. Ήθελε να είσαι πιο πολύ υποκριτική, ήθελε. Ήταν πιο ψηλή η απόδοση. Ναι. Ήταν καλύτερος. Του πάει καλύτερα, είναι πιο καλός, έχει κλείσει κτλ. Όμως, επειδή επαγγελματικά ο άνθρωπος κάποια στιγμή αποφάσισε να το πάει εκεί, και καλά έκανε, γιατί έχει κάνει τεράστια επιτυχία, το γεγονός ότι, τουλάχιστον έτσι το βλέπω εγώ, ότι αυτό δεν είναι το δυνατό του σημείο, αλλά το κάνει τόσο καλά με τόσο επιτυχία, δείχνει μεγάλη μαγιά. Αυτό δηλαδή για έναν επαγγελματία είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Είναι πιο σημαντικό από το ταλέντο. Δηλαδή, ένας ποδοσφαιριστής που έχει πολύ ταλέντο αλλά δεν γυμνάζεται, δεν υπάρχει περίπτωση να ανέβει πάνω από τη γάμα εθνική κατηγορία. Ένας ποδοσφαιριστής με μέτριο ταλέντο που γυμνάζεται πολύ θα παίξει στην Α εθνική. Ο Ζήκος. Καλιτζάκης μπορώ να σου πω εγώ. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Γιατί? Καταλαβαίνει. Ο Σωτήρης Κυριάκος. Καμία σχέση. Δες τον Καραγκούνη. Τώρα στα γεράματα που βάλε λίγο μυαλό και σταμάτησε τη Σαχλαμάρα, παίζει στην Premier League. Και παίζει καλά, δεν παίζει απλώς ότι έχει μια συμμετοχή. Καταλαβαίνεις. Τώρα που σταμάτησε δηλαδή την πολύ Σαχλαμάρα με το. Όχι, δεν γυμνάζεται. Αυτός ήταν πάντα πολύ της προπόνησης. Ναι, το ξέρω. Το ξέρω. Αυτός είναι σκυλί μαύρο, δηλαδή είναι η χαρά του προπονητή. Ενώ που σταμάτησε τη Σαχλαμάρα την αγωνιστική, ρε παιδί μου, το ψουψού, το αυτό, το άντε πέφτουμε, άντε κάνουμε. Μέγας. Αλέξη Τσίπρας. Είμαι εντελώς αδιάφορος. Γιατί? Καταρχήν με εκνευρίζουν οι άνθρωποι που μιλάνε αργά. Βαριέμαι φρικτά. Φρικτά όμως. Δεν μιλάμε τώρα να είναι 80 ετών, έτσι. Εννοείται. Μιλάμε για ηλικίες που είναι παραγωγικές. Πραγματικά είναι πολύ για μένα. Δηλαδή, αν με ενδιαφέρει κιόλας θα ήμουν και εκνευρισμένος. Αλλά δεν με ενδιαφέρει και σαν άτομο, οπότε δεν εκνευρίζομαι, γι' αυτό λέω ήμουν αδιάφορος. Αν ήταν φίλος μου δηλαδή, θα του ρίχνα κλωτσιές. Μίλα λίγο πιο γρήγορα, Αστιανέ μου, μην μιλάς αγέρος. Καλά, θα σου πει κάποιος ότι σημασία έχει πώς μιλάει ή αυτά που λέει και αυτά που κάνει. Αυτά που λέει είναι εντελώς αδιάφορα. Αυτά που λέει κι αν είναι αδιάφορα. Δεν λέει κάτι. Πιστεύεις ότι δηλαδή το μόνο που τον ενδιαφέρει να γίνει πρωθυπουργός, ας πούμε?
Εντάξει, τώρα δεν μπορώ να μπω σε τέτοια ψυχανάλυση. Δεν ξέρω τι τον ενδιαφέρει περισσότερο στη ζωή του. Ναι, προσπαθεί να γίνει, ας πούμε, αρεστός στον κόσμο, ναι, σε όλους. Αυτό. Σε όλους, δηλαδή, τι θες εσύ μέσα, ναι, και εσύ αυτό και εσύ μέσα. Στους περισσότερους, ναι. Αυτός μπορεί να είναι ένας τρόπος για να γίνεις πρωθυπουργός, αλλά για μένα δεν είναι ένας τρόπος να γίνεις χρήσιμος άνθρωπος στην κοινωνία. Και πώς μπορεί να γίνει χρήσιμος ένας πολιτικός στη σημερινή οικονομική κατάσταση και στο σημερινό ευρωπαϊκό περιβάλλον? Όχι μόνο πολιτικός, ο κάθε άνθρωπος για να γίνει χρήσιμος στην κοινωνία οφείλει να αναγνωρίσει ποια είναι τα ταλέντα του και να τα υποστηρίξει. Δεν πάει να του λένε οι άλλοι παπάδες. Επειδή μιλάμε όμως για πολιτικούς. Για να γίνει λοιπόν ένας πολιτικός χρήσιμος στην κοινωνία, καταρχήν πρέπει να παραιτηθεί από το αξίωμά του. Γιατί είναι, τι να σου πω, είναι σαν να βγει αύριο, ας πούμε, να βγάλει ένα καινούριο πρόεδρο στη διαιτησία ή στην ΕΠΟ ή οπουδήποτε και να πει: εγώ θα τα αλλάξω όλα. Κοροϊδεύει τον εαυτό του και κοροϊδεύει και την κοινωνία. Τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει. Γιατί ξέρει ότι υπάρχει από πάνω άλλος πιο ισχυρός. Άρα λοιπόν, όλοι οι πολιτικοί στη χώρα μας σήμερα, ειδικά αυτοί που κυβερνάνε ή αυτοί που είναι έτοιμοι να κυβερνήσουν, δεν κάνουν κάτι που έχουν αποφασίσει οι ίδιοι. Κάνουν κάτι που έχουν αποφασίσει οι άλλοι και αυτοί απλώς το πλασάρουν πιο όμορφα. Είναι λίγο περίεργο όμως που μου είπες ότι για να μπορέσει να πετύχει κάτι θα πρέπει να παραιτηθεί από το αξίωμά του. Εννοείται. Και πώς μετά, δηλαδή, σαν απλός πολίτης θα. Όχι, θα πρέπει να παραιτηθεί για να πει στους ανθρώπους ότι παιδιά, ό,τι κάνω από αυτή τη θέση είναι αυτό που μου έχει πει αυτός να κάνω. Εγώ από μόνος μου, όντας εδώ, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Για να κάνω εγώ από αυτή τη θέση πρέπει να με πάρει ο λαός να με βάλει. Πράγμα το οποίο δεν ισχύει στις μέρες μας. Δηλαδή, αν δεις τους τελευταίους 3 που κυβέρνησαν, έχουν κυβερνήσει κυρίως με ψέματα. Πριν βγουν. Μετά δεν το συζητώ, μετά ό,τι θέλουν. Ναι, ας πούμε, είχαμε τα ζάπια πριν και μετά τα ξεζάπια. Ο άλλος έταζε λεφτά. Ναι. Ο άλλος έταζε αυξήσεις. Λεφτά υπάρχουν και δεν υπήρχαν. Άρα με ψέματα. Κατά το Σύνταγμά μας, λοιπόν, όταν κάποιος αποδεδειγμένα βγει πρωθυπουργός με ψέματα, πρέπει να πέσει κυβέρνηση. Είναι παράνομο. Αυτά τώρα που λέω εγώ είναι μαγικά, βέβαια. Ναι, αυτό είναι εντελώς μαγικό. Το ξέρω. Που λες. Αλλά είναι το Σύνταγμα. Ξέχασα να ρωτήσω κάτι τώρα για τον Λαζόπουλο, το σκέφτομαι. Ναι. Είπες ότι όταν κάνεις σάτυρα πρέπει να το κάνεις κυρίως για τους πολιτικούς κλπ. Έτσι δεν είπες? Ναι. Στην εξουσία. Ναι, στην εξουσία. Ο Λαζόπουλος όμως επιμένει και στην Μιμή Ντενίση, για παράδειγμα, που δεν είναι εξουσία. Εντάξει, κόλλημα είναι αυτό. Ούτε εγώ με τον Μπάγεβιτς δηλαδή. Δηλαδή φτάνει, το τερμάτισες. Ναι, αυτό είναι κόλλημα, για μένα είναι λάθος. Όπως όλα τα κολλήματα είναι λάθος. Βέβαια, πάβει να είναι λάθος όταν ο ίδιος που έχει το κόλλημα το αναγνωρίσει. Δηλαδή, εγώ για τον Μπάγεβιτς, παραδείγματος χάρη, οποιοδήποτε άλλο. Και τι, αυτό μου δίνει και το δικαίωμα να σε βρίζω εσαΐ, ας πούμε. Εγώ αναγνωρίζω ότι έχω κόλλημα μαζί σου, όχι, αλλά συνεχίζω να σε βρίζω. Να σε βρίζω εισαγωγικά τώρα, δεν σε πινελικώνω, αλλά να σου την πέφτω. Κοίτα, καταρχήν, αν κάποιος θεωρεί ότι του προσβάλλει την προσωπικότητα, ας πούμε, μπορεί να καταφύγει στα δικαστήρια. Έτσι το προβλέπει ο νόμος. Εγώ το βρίσκω λάθος, αλλά δεν ξέρω κιόλας πώς αισθάνεται, γιατί είναι υποκειμενική η προσβολή. Δηλαδή, μπορώ να πω κάτι εγώ σε σένα και να μην προσβληθείς και ο δίπλα να προσβληθεί. Έχεις ποτέ προσβάλει κάποιον και το μετάνιωσες? Πάνω σου είναι σάτυρα, πάνω στην πλάκα. Ναι, αλλά όχι πρόσωπο. Μια ανθρώπινη κατάσταση. Δηλαδή, είχα κάποτε ένα αστείο, δεν θα το πω, το οποίο σατήριζε μια κατάσταση υγείας που μπορεί να βρεθεί ο άνθρωπος στη ζωή του. Το οποίο βγάζει πολύ γέλιο. Στην Αμερική, που εκεί ξεκίνησε το stand-up, ναι. Πολλοί το κάνουν αυτό με την υγεία. Πρόσεξε. Με γονείς, με αδέρφια τους κλπ. Πρόσεξε όμως. Μία μέρα λοιπόν, τελειώνοντας την παράσταση, ήρθε μια κοπέλα η οποία δούλευε στο χώρο. Εκεί. Καμία σχέση με την παράσταση. Και μου είπε πάρα πολύ ευγενικά, μου λέει: θέλω να σου πω κάτι. Λέω, μου λέει: ξέρεις, εκείνο το αστείο που αυτό, δες το, μου λέει, και λίγο έτσι, μήπως δεν θέλεις να το ξαναπείς. Και μου είπε το έτσι που εννοούσε αυτή. Το κόψα. Το καταλαβαίνω. Εσένα τι ήταν αυτό? Ποιος ήταν ο άνθρωπος ή τι ήταν αυτό που σε έκανε να στραφείς στο stand-up comedy? Ήταν η κυρία που σου έλεγα πριν, που είχα την κακή συνεργασία στο θέατρο. Μου την έδωσε τόσο πολύ, μου γύρισε το μάτι τόσο πολύ, γιατί δούλευα 6 χρόνια σερί στο θέατρο. Έτσι είχα ξεκινήσει να δουλεύω, όχι, άμα βάλω και το σχολείο 8. Από το καλοκαίρι δευτεροετής δούλευα στο θέατρο. Και τριτοετής δούλευα full. Λοιπόν, και μάλιστα δούλευα σε παραστασάρες, όχι αστεία. Δούλευα με την Παπαδοπούλου, με τον Μπέζο. Και με ενόχλησε τόσο πολύ όλη αυτή η υπόθεση εκεί με την κυρία, που ήθελα να πάω να κάνω κάτι άλλο, να μην έχω σκηνοθέτη, να μην έχω κανένα πάνω από το κεφάλι. Και πήγα εκεί. Ο Χάρικλιν ήταν αυτός που έφερε πρώτο stand-up comedy στην Ελλάδα.
με το δικό του τρόπο. Ο Χάρι Κλίν στην Ελλάδα δεν έχει κάνει πολύ stand-up comedy, αλλά έχει κάνει πολύ εκτός Ελλάδας. Ναι. Κοίτα, με έναν τρόπο πολλοί άνθρωποι κάνουν stand-up comedy στην Ελλάδα. Και ο Τζίμις μπορείς να πεις ότι έχει κάνει μέχρι νοσορίου. Περισσότερο όμως από όλους αυτούς, από τον Χάρι Κλίν και τον, έχει κάνει ο Ζόρος Πιλαλή. Ο Ζόρος Πιλαλή, παρόλο που δεν είναι τόσο αναγνωρισμένο στη χώρα μας, έχει κάνει περισσότερο stand-up στην Ελλάδα, Ναι. πάντα. Γιατί ο Χάρης έκανε μεγάλη καριέρα έξω. Έχει κάνει περισσότερο stand-up comedy στις συναυλίες του από ότι άλλοι άνθρωποι που... Νομίζω και παλιότερα αυτό που εμείς λέμε σήμερα stand-up comedy ήταν η μίμη. Δεκαετία του 60. Ναι, ήταν η μίμη. Εμένα δεν μ' αρέσει η μίμηση. Τη βαριέμαι. Αν και έχει συνεργαστεί με Ναι. Άλλο, είναι χρήσιμη. Ναι, με τον Κώστα. Άλλο αυτό στην εκπομπή είναι η χρήση που της κάνεις. Γιατί τι δεν μ' αρέσει. Επειδή εγώ δεν γελάω με τη μίμηση. Δηλαδή, επειδή η φωνή σου μοιάζει με το Μητσοτάκη, εμένα δεν μου φέρνει γέλιο. Εμένα μου φέρνει γέλιο το αστείο. Ναι, το κείμενο. Αυτό που θα πει είναι με τη φωνή. Άλλο τότε. Ναι. Τότε αλλάζει επίπεδο. Οι περισσότεροι όμως άνθρωποι που κάνουν μίμηση συνήθως παραμένουν στην ευκολία του μίμου που βγάζει γέλιο και δεν ψάχνονται για κείμενο. Όταν όμως ο καλός μίμος έχει καλό κείμενο, αλλάζει επίπεδο πάρα πολύ. Πάντως που ξεκινήσαμε την ΑΕΚ, φτάσαμε στους μίμους. Δίπλα είμαστε, γύρω είμαστε. Η καλύτερη στιγμή στο Wipeout, ναι. για σένα ποια ήταν? Υπήρχαν πολλά περιστατικά, αλλά αυτό που γονάτισες, παιδί μου, προσκύνησες, πώς να το πω. Κοίτα, ήταν για τον περισσότερο κόσμο, όλοι λένε για τον Τρίφωνα. Εγώ θυμάμαι άλλους παίχτες που δεν ήταν από τα επεισόδια των Celebrity, που είχαν πιο πολύ πλάκα για μένα, ας πούμε. Εγώ πραγματικά έκλαιγα από τα γέλια με μια κυρία που είχε νύει και γη. Έκλαιγα όμως. Δηλαδή όταν έγραφα το κείμενο στο σπίτι, γιατί συνήθως μου έπαιρνε 2-3 μέρες, γιατί έπαιρνα το υλικό μια μισή ώρα και έπρεπε να το πάω 45 λεπτά. Να κρατήσω δηλαδή το ζουμί και να φτιάξω το κείμενό μου μετά. Έκλαιγα, δεν μπορούσα να γράψω. Δηλαδή είχες λόγο και στο μοντάζ? Ναι, εννοείται. Έκοβες πράγματα που... Βέβαια. Όλη την επιμέλεια της εκπομπής. Όχι όλοι, όχι μόνος μου, με το σκηνοθέτη πάντα. Την πρώτη χρονιά ήταν ο Βορίδης, ο Κώστας, αδερφός του Βορίδη του αυτού. Καμία σχέση, στο λέω. Καμία σχέση. Ο ένας με τα τσεκούρια, άλλος με τα λουλούδια. Καμία σχέση. Δεν έχει τσεκούρια και ο άλλος πια. Ναι, καλά. Δεν ξέρω που το έχει αφήσει. Το νου μας. Λοιπόν, και την άλλη χρονιά ήταν ο Θανάσης ο Μητρέλιας, πάντα με τον αρχισυντάκτη της εκπομπής. Όλοι μαζί βλέπαμε το πολύ υλικό και τους έλεγα λοιπόν ότι εμένα η κεντρική μου ιδέα γι' αυτό είναι να το κάνουμε ποδόσφαιρο. Και ξεκινάγαμε μετά και το χτίζα, ας πούμε. Είχατε και λόγο στις... αλλά αυτό γινόταν και το βλέπατε. Δεν είχατε κάποιο λόγο όταν κάποιοι πηγαίναν μεταφιεσμένοι? Αυτό το είχατε ζητήσει εσείς προκαταβολικά? Όχι, το κάνανε τα παιδιά στο γύρισμα. Ο σκηνοθέτης ήταν εκεί, στην Αργεντινή. Το φτιάχνανε. Οπότε είχατε και μια επικοινωνία ενδεχομένως. Ναι, εγώ δεν ήμουνα. Μία χρονιά πήγα μόνο για μια εβδομάδα στο Buenos Aires, αλλά ναι, τα παιδιά φροντίζαν γι' αυτό. Πώς ήταν η εμπειρία στην Αργεντινή? Εντυπωσιακή είναι η Αργεντινή. Καταρχήν, πηγαίνοντας στην Αργεντινή, ήταν η πρώτη επαφή με αυτό που μας συμβαίνει σήμερα στη χώρα μας εδώ. Δηλαδή, κουβεντιάζοντας ειδικά με τον Φερνάντο, που ήταν ο αρχισυντάκτης, ο οποίος ήταν πρώην δημοσιογράφος, αρχισυντάκτης του αργεντίνικου, ας πούμε, κρού εκεί, και ήταν και πολλά χρόνια δημοσιογράφος στην Κούβα, απεσταλμένος, και λέγοντάς μου τι συμβαίνει ακριβώς στην Αργεντινή, κατάλαβα πώς θα γίνουμε στην Ελλάδα όπως είμαστε φέτος, ειδικά στο σύστημα υγείας. Ένα παράδειγμα, πολύ απλό. Καταρχήν, μοιάζουμε πάρα πολύ. Οι Αργεντίνοι, όταν τους πεις Γκρέσια, αγκαλιές, φιλιά, δεν έχεις ιδέα. Επειδή μάλιστα εκείνη την εποχή γυρίζαμε το ελληνοτουρκικό, για να τις πάνε στους Τούρκους, τους οποίους δεν τους χώνευαν καθόλου, δεν ξέρω γιατί, καθόλου όμως. Όταν κάναμε κάτι, αντί να μας πούνε γκράσιας, μας λέγανε γκρέσιας. Λοιπόν, μας συμπαθούν πάρα πολύ. Άμα τους πεις Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, το ξέρουν, δεν υπάρχει περίπτωση, ειδικά οι ταξιτζίδες.
Μου έκανε εντύπωση όταν πήγα, δεν ήξερε κανείς τον Μπλάνκο, ας πούμε, κανείς ταξιτζής. Για το Σκόκο, λέει, Σκόκο λέγανε, γκράντε χουγαδόρ. Ο Μπλάνκο από β' κατηγορία έφτασε στην Ελλάδα. Δεν το ξέρανε, δεν το ξέρανε ταξιτζής. Και άμα δεν το ξέρει ο ταξιτζής, δεν το ξέρει κανείς. Εσύ ξέρεις ποιος είναι πρώτος σκόρερ τώρα σε β' εθνική? Όχι. Αλλά ένας ταξιτζής στον Buenos Aires οφείλει να ξέρει. Άμα δεν ξέρει ο ταξιτζής, φαντάζομαι που πάει. Μπορεί να μην έπαιζε στον Buenos Aires. Άλλη κουβέντα. Δεν ξέρω που ήταν εκεί. Λοιπόν. Χριστόφορε, θα μπορούσαμε να μιλάμε και 3 και 4 ώρες. Α, τελειώσαμε. Αλλά ναι, εδώ πέφτουν σφαλιάρες από το κοντρόλ. Θέλω να μου κάνεις ένα φινάλε. Τώρα, τι φινάλε είναι δικό σου. Κοίτα να δεις. Θα σου κάνω το κομμάτι που κάνω στην παράσταση για την ΑΕΚ. Όπως κάνω για όλες τις ομάδες, βέβαια. Δηλαδή για την τετράδα. Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, ας πούμε. Και τους πάω έτσι με τη σειρά τίτλων. Και καλά. Για την ΑΕΚ, λοιπόν, τους λέω το εξής. Ότι λένε πολλοί ότι η ΑΕΚ του χρόνου δεν θα είναι στην Αλφα-Εθνική Super League λόγω χρεών. Αυτό είναι μύθος. Η ΑΕΚ θα είναι του χρόνου στη Super League, ακριβώς όπως είναι το Alter στην Τίτζια. Θα μαζευόμαστε λοιπόν στο ΆΚΑ και θα βλέπουμε χιόνια. Πώς είναι η γριά στο σπίτι τώρα που λέει τώρα θα βγει ο Χαρδαβέλλας. Τώρα το πιστεύει. Οι περαστρία χρόνια ακόμα πιστεύει θα βγει ο Χαρδαβέλλας. Θα βλέπουμε χιόνια. Λοιπόν θα ακούμε μου χρωστάς, δεν σου χρωστάω, έχει για. Θα κάνουμε ημίχρονο, πάντα θα κερδίζουμε. Και αυτό που τους λέω, το νούμερο που αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο είναι ότι είχε τόσα λίγα λεφτά η ΑΕΚ για μεταγραφές φέτος, που για να καταφέρει να πάρει 4-5 παίχτες έπρεπε να έχουν όνομα ζώου. Γιατί αλλιώς δεν τους ήταν πιο φθηνοί. Και πήραμε λοιπόν, ξεκινήσαμε τη χρονιά Τσίτα, Λαγό, Αρκούδα, Γιάνγκο. Θα μου πεις ο Γιάνγκο δεν είναι ζώο. Τι λες, Γιάνγκο Δράκο, ζωάρα, φλόγες βγάζει. Και όσοι δεν είναι ζώα, τους έχουμε βαφτίσει ζώα. Γιατί πέφτουν κάτι μούτζες ατέλειωτες. Να βρε ζώο, τι πάσα είναι αυτή. Δηλαδή πέφτουν κάτι τέτοια στο γήπεδο. Και επίσης καταγγέλλω το ΕΣΚΑΝ που έπιασε το πέτον Αρκούδα. Γιατί δεν είναι αρμοδιότητάς του. Δηλαδή να το πει ο Αρκτούρος, να το πει ΒΒΕΦ. Τι δουλειά έχει το ΕΣΚΑΝ? Ζωολογικό πάρκο. Τι δουλειά έχει το ΕΣΚΑΝ? Με τι το πάρεις και με μέλι? Εδώ δεν έχουμε λεφτά για σουβλάκια. Ντόπα θα πάρουμε στην ΑΕΚ, μας κοροϊδεύουν. Και παρεμπιπτόντως παραλίγο να κάνουν και έξωση στον Γκερέιρο. Α, αυτό είναι μια θλιβερή ιστορία. Λοιπόν, αυτός είναι, φίλες και φίλοι, ο Χριστόφορος Ζαραλίκος. Εμείς περάσαμε καλά. Πιστεύω ότι μπορεί και εσείς να περάσετε καλά. Χριστόφορο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Ευχαριστώ και εσάς, φίλες και φίλοι, για μία ακόμα φορά προτιμήσατε το 11. Μέχρι το επόμενο 11. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.